Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στο κανάλι μου. Λοιπόν, όπως θα είδατε και από τον τίτλο του βίντεο, θα φτιάξουμε πασχαλινές λαμπάδες. Δεν ξέρω αν θυμάστε το περσινό βιντεάκι που είχα κάνει με τις πασχαλινές λαμπάδες. Αν δεν το έχετε δει, θα περνάει κάπου εδώ πάνω, να πάτε να το δείτε. Δεν ξέρω λοιπόν αν θυμάστε, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνω λαμπάδες και ενθουσιάζομαι πάρα πολύ και γενικά μου αρέσει έτσι αυτό το πασχαλινό πνεύμα. Γενικά μου αρέσει και το χριστουγεννιάτικο και το πασχαλινό. Αλλά ας μείνουμε στο πασχαλινό. Λοιπόν, οπότε ναι, θα φτιάξουμε και φέτος λαμπάδες. Είναι δεύτερη χρονιά που φτιάχνω λαμπάδες για τις βαφτιστήρες μου. Έχω δύο βαφτιστήρες. Είναι η Βάλια μου που είναι 10 χρονών και την έχουμε βαφτίσει μαζί με την ξαδέρφη μου, και έχω και την Θάλια που τον Ιούνιο θα κλείσει τα 7 και την έχω βαφτίσει μόνη μου. Ναι. Λοιπόν, οπότε έχω δύο βαφτιστήρες. Έτσι, αποφασίσαμε με την ξαδέρφη μου, που αποφασίσαμε τη λαμπάδα για την Βάλια, να κάνουμε ονειροπαγίδες. Οπότε κατέληξα εγώ βασικά ότι αφού θα κάνω για τη Βάλια λαμπάδα με ονειροπαγίδα, να κάνω και για τη Θάλια λαμπάδα με ονειροπαγίδα, απλά να κάνω δύο διαφορετικά χρώματα. Λοιπόν, έχω εδώ μπροστά μου όλα τα υλικά μου και θα ξεκινήσω να φτιάχνω τις λαμπάδες μου. Λοιπόν, να σας πω αρχικά τι θα χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, να σας δείξω τα κεριά που θα χρησιμοποιήσω. Έχω πάρει ένα λευκό κερί για την Βάλια. Της Βάλιας η λαμπάδα θα είναι σε αποχρώσεις του μοβ και της Θάλιας η λαμπάδα θα είναι σε αποχρώσεις του ροζ. Λοιπόν, και έχω πάρει και για τη Θάλια αυτό εδώ το ροζ κερί. Οπότε είπα ότι η Βάλια που θα έχει το μοβ θα κάνει πολύ ωραία αντίθεση με το λευκό και η Θάλια που θα έχει το ροζ θα κάνει ωραία αντίθεση με το ροζ της. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω αυτά. Θα χρησιμοποιήσω κορδέλες. Έχω πάρει διάφορες κορδέλες. Εδώ έχω κόψει διάφορα ρετάλια από ό,τι βλέπετε, στα χρώματα που θέλω. Θα χρησιμοποιήσω ονειροπαγίδες. Λοιπόν, έψαχνα καιρό να βρω την ονειροπαγίδα που ήθελα. Είναι η αλήθεια. Σκέφτηκα να χρησιμοποιήσω το πολύ μικρό τελάριο κεντήματος για να κάνω ονειροπαγίδα, αλλά δεν έβρισκα εδώ γύρω το πολύ μικρό, οπότε δεν μου άρεσε. Μετά σκέφτηκα μήπως έκανα ονειροπαγίδα από σύρμα και την έφτιαχνα εγώ μόνη μου. Τελικά όμως βρήκα αυτήν εδώ την ονειροπαγίδα, έτσι όπως την βλέπετε. Είναι ξύλινη και πάνω γράφει αγάπη, τύχη, ελπίδα, ευτυχία, χαρά, υγεία. Δεν ξέρω άμα το βλέπετε κιόλας. Είναι έτσι. Λοιπόν, είναι αυτή η ονειροπαγίδα και μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ λοιπόν την πήρα έτσι έτοιμη. Η αλήθεια είναι πως θα τα βγάλω όλα αυτά από πάνω που βλέπετε και θα μείνει κάπως έτσι. Και θα βάλω εγώ αυτά που θέλω εγώ. Λοιπόν, οπότε έχω τις δύο ονειροπαγίδες. Έχω πάρει ξύλινες βάσεις, όπου θα βάλω πάνω τις λαμπάδες για τα κορίτσια μου. Έχω πάρει, περιμένετε γιατί τα έχω όλα πιστά, και έχω πάρει και αυτά εδώ τα ξύλινα αυγά που γράφουν καλό Πάσχα και έχουν ένα κουνελάκι κάτω-κάτω, ώστε να στολίσω τις ξύλινες βάσεις που θα μπουν πάνω οι λαμπάδες. Λοιπόν, έχω πάρει αυτά. Πέρα από αυτά θα χρειαστούμε σίγουρα το πιστόλι σιλικόνης. Για όσους δεν ξέρουν, μην νομίζετε ότι το πιστόλι σιλικόνης είναι κάτι πάρα πολύ ακριβό. Εμένα το συγκεκριμένο είναι από τα Lidl και το έχω πάρει 6,5 ευρώ. Και κάνω τα πάντα με αυτό το πιστόλι, φτιάχνω τα πάντα. Νομίζω ότι το έχετε δει σε αρκετά, σε ό,τι κατασκευές έχω κάνει, έχω χρησιμοποιήσει το πιστόλι σιλικόνης. Λοιπόν, οπότε θα χρειαστώ αυτά. Και μάλλον θα χρειαστώ μαρκαδόρους. Έχω σκεφτεί κάτι που θα κάνω τους μαρκαδόρους, που θα βάλω κάπου τους μαρκαδόρους τέλος πάντων. Οπότε πάμε να το δούμε και να ξεκινήσουμε τις λαμπάδες μας.
λαμπάδες. Νομίζω ότι έχουν βγει πάρα πολύ ωραίες. Η κάθε μία έχει τη χάρη της. Βέβαια να μου πεις είναι και οι δύο ονειροπαγίδες, αλλά η μία είναι μοβ και η άλλη είναι ροζ. Είναι διαφορετικές. Πιστεύω ότι θα αρέσει πάρα πολύ στις βαφτιστήρες μου. Επίσης, τους έχω βάλει και από πάνω από ένα κορδονάκι, ώστε αργότερα να το βγάλουν πάνω από να βγάλουν την ονειροπαγίδα πάνω από τη λαμπάδα και να την κρεμάσουν κάπου στο δωμάτιό τους. Λοιπόν, τώρα αφού είναι έτοιμες οι ονειροπαγίδες μου, θα φτιάξουμε τις βάσεις τους. Λοιπόν, για να πάμε να δούμε, να τις αφήσουμε αυτές στην άκρη. Λοιπόν, θα πάρω τις δύο βάσεις, μία για την κάθε μία, καθίστε να βγάλω τα χαρτάκια τους. Λοιπόν, και τι θα κάνω, θα πάρω αυτά τα βουλάκια τα ξύλινα που σας είπα, που γράφουν καλό Πάσχα με τους λαγούς και θα κολλήσω ένα στη βάση κάθε βάσης. Στο κέντρο δηλαδή κάθε βάσης. Λοιπόν, εκεί, εκεί, εκεί. Και ένα στο άλλο. Και εκεί. Λοιπόν, και τώρα τι θα κάνω, επειδή η μία έχει μοβ και η άλλη έχει ροζ, θα πάρω μαρκαδόρους, τους οποίους έχω βάλει πού, εδώ, λοιπόν, θα πάρω έναν μαρκαδόρο που είναι με γκλίτερ μέσα και θα ζωγραφίσω αυτό που λέει καλό Πάσχα. Λοιπόν, και στις θάλιες θα πάρω αυτό που είναι λιγάκι κοκκινίζει, είναι αλήθεια, αλλά δεν πειράζει, ταιριάζει με το ροζ και θα ζωγραφίσω και το δικό της. Λοιπόν, καλό Πάσχα και αυτό. Έτοιμες λοιπόν οι λαμπάδες μου. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι υπέροχες. Μου αρέσουν πάρα πολύ και ελπίζω να αρέσουν και στις βαφτιστήρες μου πάρα πολύ. Είναι πανέμορφες. Κοιτάξτε, αυτή είναι η μοβ. Έτσι, με την ονειροπαγίδα. Εδώ. Και εδώ είναι η ροζ. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ όμορφες και θεωρώ πως είναι πάρα πολύ όμορφο να φτιάχνουμε. Πολύ όμορφο, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Ναι, και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραίο τέλος πάντων, γλυκό, να φτιάχνουμε νονές λαμπάδες για τις βαφτιστήρες μας και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γενικά μου αρέσει να τους φτιάχνω πράγματα και νομίζω ότι φέτος τις πέτυχα, τις έκανα πάρα πολύ ωραίες, ναι. Λοιπόν, αυτά θέλω επίσης να σας δείξω για το τέλος τις λαμπάδες που έφτιαξα για εμάς, για φέτος το Πάσχα και ελπίζω να τις ανάψουμε. Λοιπόν, για εμένα έφτιαξα αυτή εδώ με τις πουέντ της μπαλαρίνας, τα παπούτσια μπαλαρίνας και για τον Θωμά έφτιαξα αυτήν εδώ με το σκούτερ. Είδατε πριν που σας είπα που τα ξύλινα θεματάκια είναι πάρα πολύ ωραία γιατί μπορείς να τα ζωγραφίσεις όπως θες και εγώ εδώ πέρα αυτήν την έχω ζωγραφίσει, αν το βλέπετε, ήταν έτσι ξύλινο, το φυσικό αυτό και αυτή την έχω ζωγραφίσει, την έχω κάνει ροζ. Λοιπόν, αυτές είναι οι λαμπάδες μας για φέτος και αυτές είναι οι λαμπάδες για τα δυο μου κορίτσια. Αυτά λοιπόν για φέτος το Πάσχα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε, κάντε ένα like, πατήστε εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο, κάντε με και follow στο Instagram. Λοιπόν, εγώ σας εύχομαι καλό Πάσχα με υγεία, εύχομαι να μπορέσουμε όλοι να περάσουμε το Πάσχα έτσι όπως το θέλουμε, με τα αγαπημένα μας πρόσωπα, με τους φίλους μας, με τις οικογένειές μας τέλος πάντων, ελεύθεροι. Θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα, μέχρι τότε να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Φιλάκια πολλά, γεια σας!